Ο ΠΑΟΚ επικράτησε εύκολα στη Νέα Φιλαδέλφια, ίσως ένα από τα πιο άνετα διπλά στην ιστορία του απέναντι στην ΑΕΚ. Ήταν καλύτερος σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού και δεν άφησε περιθώρια αμφισβήτησης. Όταν βρίσκεσαι πίσω στο σκορ με 0-2 γύρω στο 50 και δεν υπάρχει καμία αντίδραση, καμία πίεση, καμία προσπάθεια να βάλει τον αντίπαλο σε δυσκολία, τότε είναι ξεκάθαρο πως δεν μπορείς να διεκδικήσεις ένα μεγάλο παιχνίδι. Η μοναδική φάση στο δεύτερο ημίχρονο που δημιούργησε η ΑΕΚ ήταν στο 91 με μια κεφαλιά του Πιερό που δεν βρήκε καν στόχο. Από εκεί και πέρα η εικόνα της ομάδας ήταν απογοητευτική. Οι επιλογές του Μάρκο Νίκολιτς αποδείχτηκαν λαθασμένες, ο Γκρούγκιτς και ο Ζωάο Μάριο δεν βοήθησαν καθόλου, ενώ συνολικά το κέντρο της ομάδας δεν είχε ένταση, δεν είχε δημιουργία. Πρόκειται για συνέχεια των προβληματικών εμφανίσεων. Μετά το παιχνίδι με την Τζέλιε ήρθε αυτό με την Κηφισιά και τώρα το τρίτο με τον ΠΑΟΚ που η ΑΕΚ παρουσιάζεται κατώτερη των περιστάσεων. Στην Κηφισιά κατάφερε να το γυρίσει, αλλά ο ΠΑΟΚ δεν είναι Κηφισιά και γι' αυτό πήρε εύκολα το διπλό. Ο Μάρκο Νίκολιτς έχει πολλά να σκεφτεί και ακόμα περισσότερη δουλειά να κάνει. Το επόμενο παιχνίδι στην Αμπερντίν, απέναντι από την Αμπερντίν την Πέμπτη είναι εξαιρετικά κρίσιμο. Η ΑΕΚ πρέπει οπωσδήποτε να πάρει τους πρώτους 3 βαθμούς στο Conference League και να επανέλθει ψυχολογικά και αγωνιστικά.